Κι ούτε φαντάστηκα ποτέ πως οι διαταγές σου θα έχουν τέτοια δύναμη, ώστε να μπορείς εσύ, ένας θνητός, να ξεπεράσεις τους άγραφτους και ασάλευτους θεϊκούς νόμους, που δεν είναι ούτε σημερινοί, ούτε χθεσινοί, μα αιώνιοι. Και κανείς μας δεν ξέρει από πότε υπάρχουν. Δεν λυπάμαι που θα πεθάνω. Αν όμως άφηνα ακίδευτο τον αδερφό μου, γι' αυτό ναι, θα λυπόμουν. Σου φαίνομαι άμυαλη, δεν είναι έτσι? Δεν ξέρω όμως ποιος πραγματικά από τους δυο μας είναι ο άμυαλος. Σκληρός ο χαρακτήρας του παιδιού, σαν του πατέρα της. Δεν έμαθε να λυγάει μπροστά στη δυστυχία. Μα την αλήθεια, αυτή θα είναι άντρας και εγώ θα είμαι γυναίκα, αν μπορεί έτσι ατιμόρυτα να αποδοπατάει τη βασιλική μου εξουσία. Κι αν είναι της αδερφής μου παιδί και η πιο στενή μου συγγενής, δεν πρόκειται να γλιτώσει τη θανατική ποινή. Ούτε αυτή, ούτε η αδερφή της Ισμήνη. Γιατί και εκείνη το ίδιο την κατηγορώ με τούτην εδώ, πως μαζί προμελετήσανε την ταφή του νεκρού. Φωνάχτε τι έξω κι αυτήν! Μα πιο πολύ συχαίνομαι αυτόν που πιάνεται πάνω στο έγκλημα και προσπαθεί να παραστήσει το θύμα με τα μεγάλα λόγια. Σκότωσέ με λοιπόν. Τι άλλο θέλεις παραπάνω? Τίποτε άλλο δεν θέλω. Μου φτάνει αυτό. Τότε μην αργείς. Όσο για τους νόμους, ούτε τους παραδέχομαι, ούτε εύχομαι να υπάρξει άνθρωπος που να τους παραδεχτεί. Γιατί ποια μεγαλύτερη τιμή μπορούσα να είχα παρά να κηδέψω τον αδερφό μου? Όλοι ετούτοι είναι με το μέρος μου. Και θα στο λέγανε καθαρά αν δεν τους έδαινε τη γλώσσα ο φόβος. Αλλά μόνο οι βασιλιάδες έχουν το προνόμιο να κάνουν και να λένε ό,τι τους αρέσει. Μονάχη σου μέσα σε ολάκερη Θήβα πιστεύεις πως έχεις δίκιο? Το πιστεύουν και τούτοι, αλλά μπροστά σου σωπαίνουν. Ντροπή σου! Γιατί ετούτοι βέβαια δεν συμφωνάνε μαζί σου. Δεν πέθανε κανένας δούλος. Μα ο αδερφός μου. Πολεμώντας την πατρίδα του! Ενώ άλλος πέθανε υπερασπίζοντάς την. Στον Άδη οι νεκροί έχουν όλοι τους ίδιους νόμους. Μα όχι και την ίδια κρίση, ο καλός από τον κακό. Ποιος ξέρει αν αυτά έχουν πέρασει εκεί κάτω. Δεν γίνεται φίλος ο εχθρός, μήτε στον κάτω κόσμο, ούτε και αγαπημένος. Εγώ δεν γεννήθηκα για να μισώ. Κι εγώ ήμουνα μαζί της, αν το ομολογεί και εκείνη. Και δέχομαι την ίδια ευθύνη. Η δικαιοσύνη των θεών δεν θα σε αφήσει να πεις τέτοιο ψέμα. Γιατί ούτε εσύ το θέλησες, ούτε εγώ σε πήρα μαζί μου. Θα είμαι περήφανη να μοιραστώ τη συμφορά σου και να πάθω ό,τι είναι να πάθεις κι εσύ. Ποιος έκανε την ταφή, το ξέρουν εκείνοι που βρίσκονται στον άλλο κόσμο. Και αυτήν που τους αγαπάει μόνο με τα λόγια, εγώ δεν θέλω ούτε να την ξέρω. Αδελφούλα μου, μη μου αρνιέσαι την τιμή να πεθάνω μαζί σου. Κι έτσι να εξηλαιωθώ κι εγώ απέναντι στον νεκρό αδερφό μου. Εκείνα που δεν άγγιξες, μην τα θέλεις δικά σου. Κι ότι υπάρχει λόγος να χαθείς κι εσύ μαζί μου. Φτάνει ο δικός μου θάνατος. Άμα μου λείψεις εσύ, τι θέλω πια τη ζωή? Ρώτα τον Κρέοντα. Εσύ που τον λογαριάζεις. Από τις δυο αδερφάδες η μια τρελάθηκε τώρα. Μα η άλλη φαίνεται πως είναι τρελή από τον καιρό που γεννήθηκε. Το μυαλό σαλεύει, βασιλιά, όταν σε βρει το κακό. Και το δικό σου σάλεψε από τη στιγμή που σκέφτηκες να γίνει συνένοχη με τους κακούς. Μα πες μου, για ποιο λόγο θα ζήσω εγώ χωρίς ετούτην εδώ? Μιλές ετούτην εδώ! Γιατί ετούτη δεν υπάρχει πια. Μα θα σκοτώσεις την αρμονιαστιά του γιού σου. Αυτός να βρει άλλο χωράφι για να σπείρει. Μα στα αλήθεια, θα στερήσεις από το σπλάχνο σου την αγαπημένη του? Ήταν γραφτό αυτό το γάμο να το σταματήσει ο Άδης. Πάρτε τη σχόρια την καθεμιά και φυλακίστε τη. Γιατί αυτοί που κάνουν το γενναίο δεν τα έχουν σε τίποτα να φύγουν, μόλις δουν να κοντοζυγώνει ο θάνατος. Ευτυχισμένοι όσοι δε δοκιμάσανε συμφορές στο βίο τους.
Γιατί όταν η θεϊκή κατάρα πέσει σε ένα σπιτικό, οι συμφορές σέρνονται από γενιά σε γενιά. Όπως τα γριεμένα από το βοριά τα κύματα κυλάνε τη μαύρη λάσπη από το θολωμένο βυθό της θάλασσας, ως τις ακρογιαλιές που βογγούν και στενάζουν ανεμοδαρμένοι. Από τα παλιά τα χρόνια βλέπω τις συμφορές στο σπιτικό των λαβδακιδών να πέφτουν επάνω σε καινούργιες συμφορές. Κι μια γενιά δεν γλιτώνει την άλλη, μα κάποιος Θεός την κρεμίζει πάντα χωρίς να υπάρχει λυτρωμός. Έτσι και τώρα, μόλις έλαμψε κάποια ελπίδα με αυτό το γάμο για το στερνό βλαστάρι του Ιδίποδα, να το πάλι του Θεού το δίκοπο μαχαίρι. Απερίσκεπτη γλώσσα από τη μια μεριά και εκδικητικός θυμός από την άλλη. Η ελπίδα πάει, κόπηκε για πάντα.